Εδώ έχεις σκηνιά ρε γάμο, δεν πιστεύω να πιάσεις πουθενά, λες να πιάσεις πουθενά κάτω. Λίγο να δούμε ότι δουλεύει. Λαβάλτο. Να σε πω καλά. Είχε πειραχτεί μάλλον η τηλεκατεύθυνση όταν τη βάλαμε ρε γάμο το στο... Γρήγορα. Βγάζει. Γρήγορα, γρήγορα. Μου κάνει ιστορία τώρα. Βλέπεις που ξεκόλλησε ήδη ρε γάμο το. Ναι.